Τώρα θα μάθουμε πώς αντιγράφουμε, πώς περιστρέφουμε και πώς αναστρέφουμε μία εικόνα. Διαγράφουμε την κατούλα και από την κατηγορία άνθρωποι θα εισάγουμε τη μορφή μπαλαρίνα. Βλέπουμε τις ενδυμασίες της μπαλαρίνας και βλέπουμε ότι είναι 4 οι ενδυμασίες της. Θα φτιάξουμε ένα σενάριο με ασταμάτητη εναλλαγή ενδυμασιών και ενδιάμεση καθυστέρηση, όπως ήδη έχουμε ξαναδεί. Πατάμε το σημειούλα και βλέπουμε την εκτέλεση του σενάριου. Τώρα θα προσθέσουμε 3 νέες ενδυμασίες λίγο διαφορετικές. Καταρχήν πηγαίνουμε στις ενδυμασίες. Πηγαίνουμε κάτω δεξιά και πατάμε το κουμπί μετατροπή σε bitmap. Αντιγράφουμε μία ενδυμασία κάνοντας δεξί κλικ διπλασιασμό. Σε αυτή τη νέα ενδυμασία παίρνουμε το εργαλείο επιλογή και με προσοχή κυκλώνουμε το πόδι της μπαλαρίνας. Με το κυκλάκι περιστρέφουμε το πόδι και το βάζουμε σε νέα θέση. Για να ολοκληρωθεί η αλλαγή όμως πρέπει να κάνουμε κλικ στη στήλη των ενδυμασιών. Θα αντιγράψουμε ξανά μία ενδυμασία κάνοντας διπλασιασμό και σε αυτή τη νέα ενδυμασία θα την επιλέξουμε ολόκληρη με προσοχή όσο γίνεται πιο κοντά και πάμε πάνω δεξιά και πατάμε το κουμπί οριζόντια αναστροφή. Η μπαλερίνα γύρισε ανάποδα, καθρεφτίστηκε. Για να ολοκληρωθεί η αλλαγή κάνουμε κλικ πάλι στη στήλη των ενδυμασιών. Αντιγράφουμε και μια τρίτη μορφή κάνοντας ξανά διπλασιασμό και θα κάνουμε και εδώ μια οριζόντια αναστροφή αυτής της εικόνας. Οπότε ξαναεπιλέγουμε όλη την εικόνα και πατάμε το κουμπί οριζόντια αναστροφή. Ξανακάνουμε κλικ στη στήλη των ενδυμασιών για να πάρει τη ρύθμιση. Εκτελούμε το σενάριο και βλέπουμε τις 3 νέες ενδυμασίες.